Yes παιδιά, και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό το κανάλι και σήμερα έχουμε το πιο ακριβό unboxing στο κανάλι μας, το οποίο είναι... Οπα! Δεν το βλέπετε πολύ καλά, είναι αθλητικά παπούτσια. Τα πήρα πριν λίγο και τώρα θα πάμε να τα δούμε και θα κάνουμε αντίδραση real μαζί. Λοιπόν, θα βγάλουμε το κουτί, είναι παπούτσια ποδοσφαιρικά. Ορίστε εδώ. Αυτά είναι τα παπούτσια τα ποδοσφαιρικά. Λίγο να πετάξουμε τη σακούλα κάτω και να πάμε λίγο προς τα εδώ για να δούμε κανονικά το unboxing. Αυτά είναι τα παπούτσια, για να το δούμε τώρα πώς θα είναι. 40 νούμερο όπως βλέπετε και εδώ. Για να δούμε λίγο, εκεί ρίξαμε κάποια πράγματα και ανοίγουμε και τώρα θα δούμε μαζί τα παπούτσια. Αυτά εδώ είναι τα παπούτσια, είναι πάρα πολύ ωραία, βλέπουμε ότι είναι σε πάρα πολύ καλή ποιότητα. Να μπορούμε να δούμε εδώ πέρα ότι είναι σε πάρα πολύ καλή ποιότητα. Βλέπουμε από κάτω, πήρα τάπα φυσικά, δεν παίζει ποδόσφαιρο χωρίς τάπα. Πρεπτόντως τα πήρα 50 ευρώ και νομίζω ότι η απόδειξη θα είναι κάπου εδώ μέσα. Εδώ είναι και η απόδειξη, για να τη δούμε και την απόδειξη. Εδώ την απόδειξη να κάνει πιο καλά. Focus 50 ευρώ, σύνολο 50 ευρώ, τιμή 50, όπως βλέπετε εδώ είναι 50 ευρώ από τα Admiral το πήρα. Είναι γενικά πάρα πολύ καλά, θα με βοηθήσουν, βλέπετε εδώ πόσο καλή ποιότητα έχουν και είναι από τα καλύτερα. Για να βγάλουμε εδώ και το τέτοιο, θα το βγάλουμε και αυτή εδώ τη βλακεία. Δεν έχουμε ψαλί, θα το βγάλουμε σε λίγο. Και είναι πάρα πολύ τέλειο παπούτσι. Ειδικά αν είσαι από αυτούς που αγωνίζονται σε μια ομάδα ερασιτεχνικού ποδόσφαιρου για κατά προτίμηση, όπως είναι ρε παιδί μου ο Άτλας, η Ελπίδα του Αγρινίου. Εγώ αγωνίζομαι στο Ακαρνάν, αυτή εδώ η ομάδα. Αυτή είναι η ερασιτεχνική μου ομάδα και τα χρειάζομαι γιατί πρέπει να πάμε να παίξουμε μπάλα, γιατί θα παίξουμε με τον Ολυμπιακό Δοκιμίου, οπότε πρέπει να πάμε να παίξουμε και φυσικά αυτό που ευχόμαστε είναι να βάλουμε γκολ. Το ξέρω, θα μου πείτε Ολυμπιακός είσαι. Ναι, Ολυμπιακός είμαι. Απλώς δεν παίζουμε με τον Ολυμπιακό Πειραιώς. Οκ, ξεκόλλα. Δεν παίζουμε με τον Ολυμπιακό Πειραιώς. Παίζουμε με τον Ολυμπιακό Δοκιμιού. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like, μία εγγραφή σε αυτό το κανάλι για να φτάσουμε μέχρι το μισό νέο έτος τους 1000 εγγραφές. Κάπως έτσι είναι και φορεμένο. Μάρατε μία εικόνα εδώ. Είναι φορεμένο στο δικό μου το πόδι και bye.